Ακούς και εσύ ότι τα εμφυτεύματα πονάνε αφόρητα? Κι όμως στην πραγματικότητα ισχύει το αντίθετο. Είμαι ο οδοντίατρος Ευάγγελος Παπαδιώτης και θα σου πω ότι μία εξαγωγή δοντιού ενοχλεί 10 φορές περισσότερο από το εμφύτευμα, πράγμα που επιβεβαιώνει και η βιβλιογραφία αλλά και η δική μας εμπειρία. Και αυτό γιατί? Πρώτον, μετά από μία εξαγωγή η περιοχή καθαρίζεται και ξύνεται καλά για να αφαιρεθεί κάθε ίχνος φλεγμονής. Αυτό σημαίνει περισσότερη ενόχληση στην εξαγωγή. Αντίθετα, το εμφύτευμα τοποθετείται σε καθαρό και υγιές κόκαλο χωρίς φλεγμονή. Και κάτι ακόμα, το εμφύτευμα είναι πολύ μικρότερο από τη φυσική ρίζα του δοντιού. Αυτό σημαίνει λιγότερη πίεση στους ιστούς και συνήθως πολύ ήπια ενόχληση για 1-2 μέρες που περιγράφεται ως βάρος και αντιμετωπίζεται εύκολα με ένα κοινό παυσίπονο. Τότε, γιατρέ, γιατί ακούω δεξιά και αριστερά ότι τα εμφυτεύματα πονάνε? Καταρχήν, μην πιστεύεις ότι ακούς. Αλλά ακόμη κι όταν ισχύει, οι επιπλέον ενοχλήσεις οφείλονται σε λάθος τεχνική και στη λάθος επιλογή της χρονικής στιγμής για την τοποθέτηση. Όταν όλα όμως γίνουν σωστά, το εμφύτευμα δεν έχει σοβαρές ενοχλήσεις. Κατανοούμε την ανησυχία σου, αλλά στη σύγχρονη οδοντιατρική δουλεύουμε με ακρίβεια, ταχύτητα και απόλυτο έλεγχο, ώστε να έχεις την κατάλληλη δυνατή εμπειρία. Αν σκέφτεσαι να βάλεις εμφύτευμα, αλλά σε κρατά πίσω ο φόβος, μίλησε με τον οδοντίατρό σου. Θα σε ενημερώσει ειλικρινά και με απλά λόγια για όλη τη διαδικασία.